Καλησπέρα φίλες και φίλοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, σύντροφοι και συντρόφισσες. Η ανταρσία, το μέτωπο της αντικαπιταλιστικής επαναστατικής κομμουνιστικής αριστεράς και της ριζοσπαστικής οικολογίας, συμμετέχει στις ευρωεκλογές με ένα ψηφοδέλτιο ανατρεπτικής συνεργασίας μελών της μαζί με ανένταχτους αγωνιστές και αγωνίστριες. Συμμετέχουμε λοιπόν σε μια αναμέτρηση που εξελίσσεται από την πλευρά των κυρίαρχων με όρους marketing και lifestyle. Με όλο και πιο πολλές κορώνες τελευταία, αν παρακολουθείτε τις τηλεοπτικές λογομαχίες, ενάντια στις γειτονικές χώρες και σε ένα ανταγωνισμό, διαγωνισμό μάλλον καλύτερα θα έλεγα, ποιος είναι πιο πατριώτης, ποιος μιλάει περισσότερο ενάντια στην Τουρκία, την Βόρεια Μακεδονία, την Αλβανία. Αλλά και με υποσχέσεις για επιδόματα και αυξήσεις και τείνει να εξελιχθεί αυτή η αναμέτρηση στο στυλ των αμερικάνικων εκλογών για να καλύψει τη συμφωνία του στα ουσιαστικά ζητήματα. Τι γυρεύουμε λοιπόν εμείς σε αυτή την αναμέτρηση, θα ρωτήσει κάποιος. Γιατί παρά αυτό το κλίμα πρόκειται για μια κρίσιμη αντιπαράθεση που το αποτέλεσμά της θα επηρεάσει τις εξελίξεις. Αν τελικά θα έχει, όπως επιθυμεί η Νέα Δημοκρατία, ένα πράσινο φως για τη συνέχιση της πολιτικής της που τη βαφτίζει πολιτική σταθερότητας και ασφάλειας και όλοι ξέρουμε ότι τελικά αυτό που ισχύει είναι το αντίθετό τους, ή θα εισπράξει ένα μήνυμα καταδίκης. Αν η ακριοδεξιά με όλες τις εκφράσεις της που σηκώνει κεφάλι σε όλες τις χώρες δημαγωγώντας πάνω στα προβλήματα, θα καρποθεί τη λαϊκή δυσαρέσκεια ή θα μπορέσει η αντικαπιταλιστική αριστερά να εκφράσει την αυξανόμενη λαϊκή οργή. Αν θα επιδοκιμαστούν τα κόμματα της αντιπολίτευσης για τη στάση συνένεσής τους στην πολιτική της φτώχειας, της επισφάλειας, της λαιλασίας ανθρώπων και φύσης, της ανάμειξης τους πολέμους με το πλευρό της Ουκρανίας και του Ισραήλ στη γενοκτονία της Παλαιστίνης, ή θα επαλαιωθεί με νέες εκφάνσεις το σενάριο της δίθεν εναλλακτικής στη δεξιά πολιτική από κεντρώες, δημοκρατικές, σοσιαλδημοκρατικές, με ολίγων και επίκληση αριστεράς κυβερνητικές προτάσεις. Αλλά και αν τελικά θα αναδειχθεί όχι μόνο ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η συνέπειες από τη συμμετοχή της χώρας μας σε αυτήν, αλλά και η ανάγκη απειθαρχίας στις εντολές της, η ανάγκη ρήξης και εξόδου από αυτήν, ως συμβολή σε μια άλλη πορεία του τόπου για τα εργατικά λαϊκά συμφέροντα και στην υπόθεση της διάλυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην κατεύθυνση μιας σοσιαλιστικής κοινωνίας. Ένα στόχο που τελικά άλλες δυνάμεις που μιλούν στο όνομα της αριστεράς δεν τον προβάλλουν. Η ανταρσία παρεμβαίνει λοιπόν και σε αυτή την εκλογική μάχη με επίγνωση των μεγάλων δυσκολιών και των εμποδίων που εκπορεύονται και από το σύστημα αλλά και από τις ταλαντεύσεις που βασανίζουν διαχρονικά την αριστερά. Μήπως λένε κάποιοι είναι προτιμότεροι η αποχή. Απαντάμε όχι και σε αυτή τη μάχη. Θα παρέμβουμε γιατί χρειάζεται να προβληθεί και να εκφραστεί το έξω από την ΕΕ καθαρά. Γιατί όσο ισχύει επίσης το αν οι εκλογές άλλαζαν τον κόσμο θα ήταν παράνομες, άλλο τόσο ισχύει και το αν η αποχή άλλαζε τον κόσμο θα ήταν και αυτή παράνομη. Γιατί δεν θέλουμε να συνετιστούμε και να αφήσουμε περιθώριο για άλοθη σε αυτούς που μας καλούν να μην ανακατευτούμε και να περιοριστούμε στην παρέμβαση στα κινήματα, ενώ οι ίδιοι τελικά πίσω από το παραβάν μπορεί να επιλέξουν να στηρίξουν το μικρότερο κακό για αυτούς που μπορεί να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΜΕΡΑ25, η ΝΕΑΡ ή το ΚΚΕ. Δηλαδή να κάνουν τη δική τους βάρκιζα, ενώ στα λόγια μπορεί και στα κινήματα να επιλέγουν μια μαχητική αγωνιστική στάση. Συμμετέχουμε λοιπόν και δεν θα αφήσουμε το πεδίο ελεύθερο για να μπορούν να ενσωματώνουν τη λαϊκή οργή και τη δυσαρέσκεια τα κόμματα της συστημικής αριστεράς, επιστρατεύοντας ξανά τις θεωρίες της χαμένης ψήφου. Μπορεί να μην φαίνεται ορατό ότι θα έχουμε έδρα στην Ευρωβουλή όπως το πάνε με το εκλογικό του σύστημα. Αλλά είμαστε ορατοί και διακριτοί στα κινήματα και στους χώρους δουλειάς, τις γειτονιές και τις σχολές και αυτό διεκδικούμε να εκφραστεί και στις εκλογικές μάχες. Και καλούμε όλες τις αγωνίστριες και τους αγωνιστές του κινήματος, κάθε άνθρωπο που πλήττεται από αυτές τις πολιτικές να μην αδιαφορήσει, να μην απέχει, αλλά να δώσει το παρόν για να εκφραστεί η θέληση για ανατροπή αυτής της πολιτικής.
Να αραγήσει την εικόνα που στείλουν τα καθεστωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης με τα φερέφωνά τους και την προβολή των σικέλογομαχιών των συστημικών κομμάτων που το έχουν γυρίσει στο ποιος είναι πιο πολύ με το πατρίς θρησκεία οικογένεια, ποιος θα ασκεί υπεύθυνη οικονομική πολιτική για την προστασία των επιχειρήσεων και με ό,τι περισσεύει για την ανακούφιση των λαϊκών στρωμάτων με τα επιδόματα. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Και σε αυτή λοιπόν την εκλογική διαμάχη, επιμελώς παρουσιάζονται οι αναφορές για την ακρίβεια, την ανεργία, τον εξανεμισμό μισθών και συντάξεων, οι περιβαλλοντικές καταστροφές, οι πόλεμοι και οι απώλειες ανθρώπινων ζωών, ως φυσικές ή εξωτερικές, αντικειμενικές, ανεξάρτητες από το κοινωνικό σύστημα και τις πολιτικές τους επιλογές. Όμως αναδεικνύεται ότι αυτές είναι ακριβώς μάστιγες και συνέπειες της καπιταλιστικής ανάπτυξης και των συντονισμένων ασκούμενων και αλληλοσυμπληρωμένων πολιτικών και από την κυβέρνηση και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι το βαρύτατο τίμημα για την εργατική τάξη, τα φτωχά στρώματα και την νεολαία για την εξυπηρέτηση της κερδοφορίας των κεφαλαιοκρατών και τη διαιώνιση της κυριαρχίας των πολιτικών και οικονομικών δυνάμεων του εκμεταλλευτικού αυτού σάπιου συστήματος. Χρόνια πριν παρουσίαζα την Ευρωπαϊκή Ένωση ως μια ολοκλήρωση που θα έφερνε ευμάρεια, εξάλληψη των ανισοτήτων, ασφάλεια από πολέμους, δημοκρατική διακυβέρνηση, ίσα δικαιώματα χωρίς διακρίσεις. Τελικά αποδεικνύεται το αντίθετό τους από όποια πλευρά και να τα πιάσουμε τα προβλήματα. Να μιλήσουμε για τους πολέμους. Είναι η ένωση των πολέμων, των επεμβάσεων και τη στήριξη τυραννικών καθεστώτων σε Αφρική και Ασία. Τάσετε στο πλευρό του κράτους τρομοκράτη του Ισραήλ. Στέλνουμε φρεγάτες εμείς για να προστατεύσουν τα επωδικά πλοία των εφοπλιστών. Ενισχύουμε στρατιωτικά και οικονομικά το Ζελένσκι. Δίνουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση 50 δισεκατομμύρια ευρώ σε βάσεις επίσης εξοπλισμούς. Στηρίζουμε το Ισραήλ σε μια επιχείρηση που έχει κοστίσει δεκάδες χιλιάδες νεκρούς, εξαφανισμένους κάτω από τα ερείπια, ανάπηρους, αλλά και 1,5 εκατομμύριο εκτοπισμένους. Τελικά, όπως το λέει το σύνθημα, Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ το ίδιο συνδικάτο, ίδιες όψεις του ίδιου αιματοβωμένου υπεριαλιστικού νομίσματος. Και όλο και πιο βαθιά μπαίνουμε στους πολέμους, ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλώνει ότι χρειάζεται περισσότερο πολεμική οικονομία σε μια προετοιμασία ενός τέτοιου κλίματος, με το Μισελ, το Σάρλ Μισελ να λέει ότι χρειάζεται να προετοιμαστούμε και οικονομικά, να έχουμε περισσότερους εξοπλισμούς, ευρωστρατό και ούτω καθεξής. Τελικά, έχει φτάσει αυτό να σημαίνει ότι η Ελλάδα μας τερματίζει και στις πρώτες θέσεις όσον αφορά τους στρατιωτικούς εξοπλισμούς σε βάρος των κοινωνικών δαπανών. Ενώ ταυτόχρονα όλοι μαζί σηκώνουν τις εθνικιστικές κορώνες για να θεωρούμε ότι τα συμφέροντα της ExxonMobil για εξορίξεις είναι ταυτόχρονα και συμφέροντα υπέρ του λαού. Δεν μας ξεγελάνε όμως. Ταυτόχρονα η Ευρωπαϊκή Ένωση οξύνει με τις αποφάσεις και τις διρεκτίβες της το χάσμα πλούτου φτώχειας, επιτίθεται στα εργατικά δικαιώματα. Είναι η Ένωση που θωρακίζει το σύστημα εκμετάλλευσης, κατακριμνίζει μισθούς και συντάξεις, εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα, προωθώντας την επισφάλεια και την ελαστική εργασία με τη Λευκή Βίβλο νωρίτερα, αλλά και με πρόσθετες οδηγίες της. Είναι χαρακτηριστικό όπως εκφράζεται αυτό στην Ελλάδα, όπου στις τελευταίες προσλήψεις το 48% είναι με ελαστικές σχέσεις εργασίας, μειωμένα ωράρια και όχι με ωράριο κανονικό, 8ωρο. Ταυτόχρονα βέβαια έχουν βάλει και πλώρη για να δουλεύουμε 72 ώρες τη βδομάδα και με άμεσα να έχουμε 48 ώρες το 7ήμερο. Είναι η Ένωση που στηρίζει τη συγκέντρωση πλούτου στους λίγους, με τις τράπεζες να καθορίζουν την οικονομική πολιτική και το κεφάλαιο να απαιτεί και να παίρνει επιδοτήσεις, προνόμια, φοροαπαλλαγές. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που μαζί με τις κυβερνήσεις δεξιάς και ακροδεξιάς, σοσιαλδημοκρατικής είτε μη αριστερής απόχρωσης, παρά τις επιμέρους διαφορές τους, πρημοδοτούν τα κέρδη των εταιριών. Ενώ για την πλειοψηφία επιφυλάσσουν ενεργειακή φτώχεια και εξαθλίωση. Σύμφωνα δε με την Ελσάτ, δικά τους δηλαδή στοιχεία και όχι δικά μας, ήδη στην Ελλάδα αυτό σημαίνει ότι βγάλανε ότι 2.600.000 άνθρωποι είναι στον κίνδυνο κοινωνικού αποκλεισμού.
Και ακόμα χειρότερα θα είναι τα πράγματα το επόμενο διάστημα με το νέο Σύμφωνο Σταθερότητας, το Ταμείο Ανάκαμψης που υπηρετούν τα ταξικά συμφέροντα και όχι τη χρηματοδότηση, όπως λένε, της εθνικής οικονομίας, αφού το 80% των πόρων διοχετεύεται στην κυριολεξία σε μεγάλες επιχειρήσεις. Δεν είναι η Ένωση λοιπόν που μας έτωζαν, είναι άλλο χαρακτηριστικό στοιχείο, μας έλεγαν ότι με το ευρώ και την ΕΕ δεν θα είμαστε φτωχοί. Αλλά είμαστε τελικά από τις φτωχότερες χώρες της Ευρώπης και είναι αυτό που λένε επίσης ότι έχουμε πολλά έσοδα είναι ένας ακόμα μύθος. Φαίνεται καθαρά από το ισοζύγιο εσόδων από όλες τις πηγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προγράμματα, ΕΣΠΑ, μεμονωμένα, επιδοτήσεις και ούτω καθεξής, με τους φόρους που δίνουμε, ότι το τελικό ισοζύγιο είναι 2,6 δισεκατομμύρια υπέρ, αλλά των εσόδων, αλλά προσέξτε πόσο είναι σε μια τάξη μεγέθους όταν τελικά από τους φόρους που πληρώνει ο ελληνικός λαός, στην κυριολεξία έτσι και στην πλειοψηφία του, τα φτωχά λαϊκά και εργαζόμενα στρώματα, είναι 65,2 δις. Δηλαδή τι μικρό μέγεθος είναι αυτό, υποτίθεται το πλεόνασμα, αλλά από την άλλη πλευρά επίσης, το τελικό ακόμα και με τις συναλλαγές με την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μείον. Είναι μείον γιατί πρέπει να συνυπολογίσουμε το πόσα δίνουμε για τα τεκοχρεωλήσια που πάνε στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και σε άλλους ευρωπαϊκούς ομίλους, τα οποία μας κάνουν να έχουμε ένα τελικό έλλειμμα 8,6 δις στις συναλλαγές λοιπόν αυτές του δημόσιου με το εξωτερικό, με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι μια Ευρωπαϊκή Ένωση της αντιπροσωπικής ιστερίας, είναι μια ένωση που ψώνει τείχη, φράκτες και κοστίζουν χιλιάδες λιγμένους στο πάτο του Αιγαίου, στη Μεσόγειο, στους φράκτες του Εύρου, που έφεραν το έγκλημα της πύλου με τους 600 και παραπάνω λιγμένους από την πολιτική και της Frontex αλλά και της ελληνικής κυβέρνησης και την τακτική του λιμενικού. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που βαφτίζει λοιπόν τους πρόσφυγες του πολέμου και της φτώχειας ως εχθρούς των συνόρων και θωρακίζεται απέναντί τους, ενώ ταυτόχρονα θωρακίζεται και στο εσωτερικό με αποφάσεις όπως αυτή που πήρανε ότι η μέρα της αντιφασιστικής νίκης θα γιορτάζεται σε εισαγωγικά ως μέρα ταυτόχρονα ενάντια στον ναζισμό και τον κομμουνισμό, εξισώνοντας αυτά τα δύο συστήματα. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση της περιβαλλοντικής καταστροφής και της λαιλασίας των δημόσιων χώρων που το ζούμε εδώ στη γειτονιά μας και με τα έργα που ετοιμάζονται να κάνουν στο Ινουητό και με το τι έγινε στο ελληνικό για τα συμφέροντα του Λάτσι και πάει λέγοντας με όλη τη λαιλασία των δημόσιων χώρων. Το βλέπουμε και με την εξέλιξη για την Περικάλ που θέλουν να κάνουν και την Υποργούπολη. Είναι μια Ευρωπαϊκή Ένωση που ταυτόχρονα προωθεί τις ιδιωτικοποιήσεις, είτε το ζήσαμε την ενέργεια στο όνομα του ότι δήθεν οι μειωμένες τιμές θα ερχόταν από τον ανταγωνισμό, αλλά βλέπουμε ότι έχουν αυξηθεί εξωφρενικά στα ύψη οι τιμές στα τιμολόγια και ταυτόχρονα βλέπουμε ότι αυτό συμβαίνει και στις τηλεπικοινωνίες, ενώ στους σιδηροδρόμους το πληρώσαμε πολύ ακριβά με το έγκλημα στα τέλη. Ταυτόχρονα βέβαια προωθούν τις ιδιωτικοποιήσεις των δρόμων, του νερού και φτάσανε μέχρι θα τα πει βέβαια αυτά, δεν στο κλέβω, περισσότερο η Ζανέτα για την υγεία, με το τι συμβαίνει με τα απογευματινά χειρουργία και την παραχώρηση ακόμα και των δυνατοτήτων οι ιδιώτες γιατροί να χρησιμοποιούν τα δημόσια νοσοκομεία, αλλά και με το τι έγινε με τις αποφάσεις για τα πανεπιστήμια, τα ιδιωτικά, έτσι που θα υψώσουν ακόμα μεγαλύτερα τους ταξικούς φραγμούς. Είναι η Ένωση, όλα αυτά συμβαίνουν, γιατί είναι η Ένωση των πολυεθνικών εταιριών με τα λόμπι να καθορίζουν τις αποφάσεις και τα προγράμματά τους. Είναι ενδεικτικό ότι πάνω από 25.000 λομπίστες κατοικοεδρεύουν στις Βρυξέλλες για να μπορούν να επηρεάζουν με κατευθείαν επαφές αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις και να καθορίζουν την πολιτική με βάση τα συμφέροντα των μεγάλων εταιριών. Ταυτόχρονα είναι η Ένωση η οποία από την βάση της μέχρι την κορφή της μέσα στα κέντρα λήψης αποφάσεων είναι βουτυγμένη στα σκάνδαλα και στη διαφθορά.
Είναι γνωστά αυτά που έχουν βγει για τη Λαγκάρ, είναι γνωστό το τι έγινε με την Καηλή, είναι επίσης πρόσφατα αυτό που ήρθε στη δημοσιότητα, ότι μέσα στην Ευρωβουλή, που στην ουσία παίζει ένα διακοσμητικό ρόλο γιατί όλα τα καθορίζει η Κομισιόν, παρόλα αυτά ακόμα και εκεί μέσα έχουμε ότι υπάρχουν ευρωβουλευτές που πέρα από τα 120.000 ευρώ που παίρνουν μισθό πρώτων επιδομάτων αυτά, πολλοί από αυτούς είναι ταυτόχρονα μέλη διοικητικών συμβουλίων, μέτοχοι μεγάλων πολυεθνικών επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται είτε στον τραπεζικό τομέα, είτε στο real estate, είτε στην ενέργεια, απολαμβάνοντας ταυτόχρονα εκατομμύρια ευρώ ετησίως αμοιβή από αυτές τις εταιρείες. Αυτή λοιπόν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, δύναμη κρούσης του ευρωπαϊκού καπιταλισμού και για την επίθεση στην εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα. Γι' αυτό χρειάζεται και σε αυτές τις ευρωεκλογές να στείλουμε ένα μήνυμα για να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση, να την παραδεχτούμε καθαρά απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα συμφέροντα που αυτή εξυπηρετεί, απέναντι στις κυβερνήσεις που εναρμονίζονται με αυτή. Και είναι καθαρό λοιπόν ότι αυτή δεν μεταρρυθμίζεται, δεν μπορεί να μετασχηματιστεί σε κοινωνική Ευρώπη των λαών, σε πράσινη Ευρώπη, δεν μπορεί να υπάρχει σε αυτή ένα νέο και μεσιανό συμβόλαιο. Γι' αυτό κρίνουμε ότι αναπαράγει αποτυχημένες συνταγές στο ΜΕΡΑ25 με τη δίθεν ρεαλιστική ανυπακοή του εντός της ΕΕ. Είναι σαν να λέμε ότι είναι φρόνημα ανυπάκουη. Αυτή η δημιουργική ασάφεια, η οποία τους έχει οδηγήσει ακόμα και στο να λένε ότι μπορούμε να μεταβάλουμε τις συνθήκες στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μέσα στον καπιταλισμό αρμονικά μαζί, αυτοί που είναι πληττόμενοι από τον εφοκαπιταλισμό, όπως τον αναφέρουν, τη φιλοφαρικία, και οι εργαζόμενοι οι οποίοι θα έχουν, λέει, από μία μετοχή σε κάθε επιχείρηση. Και όλα αυτά, ας πούμε, τα περιβάλλουν με διάφορες νεολογιστικές αναλύσεις, τράβοντας την ταξική προέλευση των προβλημάτων. Και φυσικά κουβέντα για το έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα. Ταυτόχρονα όμως θέλουμε να διαχωριστούμε και από την πολιτική του ΚΚΕ, που ενώ μιλάει για πάλι ενάντια στις συνέπειες και γενικώς ενάντια στα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποφεύγει, έχει θάψει το έξω από την ΕΕ τώρα και φάνηκε καθαρά και πώς το εξέφρασε το βράδυ το επόμενο του δημοψηφίσματος ο γραμματέας του ο Κουτσούμπας, όταν είπε ότι είναι καταστροφικό ακόμα και το να βγούμε από το ευρώ έτσι που είναι τα πράγματα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν όλοι ότι η μετάθεση της προβολής των στόχων για αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ σε ένα απότερο μέλλον της λαϊκής εξουσίας ούτε υπηρετεί αυτό το στόχο της λαϊκής εξουσίας, αντίθετα καλλιεργεί τα φοβικά αντανακλαστικά και μια ζωή, ας πούμε, όταν γίνονται κρίσιμα ζητήματα, όπως έγινε και με το αίτημα για το να περάσει στο δημόσιο η συνδρόμη μετά τα τέμπη, έβαλε το ζήτημα ότι τι καπιταλισμό έχουμε, τι ιδιωτικά, τι δημόσιο, το ίδιο είναι. Εμείς λοιπόν απέναντι και σε αυτά τα επιχειρήματα της αριστεράς, των κομμάτων του ΚΚΕ και άλλων, λέμε ότι αυτό που χρειάζεται να προβληθεί τώρα και όχι 99 χρόνια μετά είναι απειθαρχία στις κατευθύνσεις και τα παρατηρητήρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις δεσμεύσεις των μνημονίων, ρίξει με τις πολιτικές τους, να μπει επιτάπητος η έξοδος από την ΕΕ, να απεγκλωβιστεί ο λαός και η χώρα από τα συμφέροντα των πολυεθνικών που αυτή εκφράζει για να ανοίξει ο δρόμος για τη διάλυση αυτής της λιποσυμμαχίας. Η ανταρσία να συνεχίσει λοιπόν τον αγώνα για την απειθαρχία ρήξη και αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να πει όχι στις δεσμεύσεις των μνημονίων, στην πληρωμή του χρέους, στα μνημόνια και ούτω καθεξής. Γι' αυτό κρίνουμε ότι χρειάζεται τώρα να αντισταθούμε, τώρα να ενισχυθεί η αντικαπιταλιστική επαναστατική ριζοσπαστική αριστερά. Μικρόφωνο. Ναι. Καλούμε με την ψήφο στις εκλογές λοιπόν να ρίξουμε μαύρο στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και να απορρίψουμε τα συνενετικά συστημικά κόμματα, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ, τη Νέα Αριστερά, τη Βλέψη Ελευθερίας που και ασενδύονται περιστασιακά κάποιες αντιπολιτευτικές κορώνες. Να μην αρκεστούμε στη μισή αντίσταση, στη μισή ρήξη, να δώσουμε δύναμη στην ανατρεπτική αριστερά, να κλιμακώσουμε τους αγώνες για την επόμενη μέρα ενάντια στον πόλεμο
τη φτώχεια, τον ρατσισμό, τον σεξισμό, για τα δικαιώματα και τις λαϊκές ελευθερίες. Για να απολαύσει ο κόσμος τη δουλειά, στον πλούτο που παράγει, τη ζωή που του αξίζει σε μια κοινωνία δικαιοσύνης, ελευθερίας, ειρήνης, χωρίς εκμετάλλευση και καταπίεση. Για να ενισχυθεί το ψηφοδέλτιο της Ανταρσία, που βάζει ανοιχτά και καθαρά από διεθνιστική σκοπιά το έξω από την ΕΕ. Για μια δυνατή Ανταρσία, δύναμη για όλους μας, στις κάλπες και για την επόμενη μέρα. Ευχαριστώ.